και να καλέσω την Ιώνα τη Μεταξάκη, η οποία θα μας μιλήσει για μια μελέτη που αφορά στον οφθαλμικό ερπή ζωστήρα και στο κατά πόσο μπορούμε να προλάβουμε τις επιπλοκές μέσω της θεραπείας από το στόματος. Ιωάννα, σε ευχαριστούμε. Καλησπέρα και από μένα. Ευχαριστώ πολύ την ομάδα του Athens Vision και τον Γιώργο του Βαρτσάκη για την πρόσκληση. Θα μιλήσω για την πολυαναμενόμενη Zoster Eye Disease Study, η οποία δημοσιεύτηκε στο Journal of American Medical Association και αφορά τη μακροχρόνια χορήγηση χαμηλής δόσης φαλακικλοβίρης στην οφθαλμική προσβολή από έρπιτα ζωστήρα. Ο έρπης ζωστήρας είναι μια κοινή επώδυνη υποτροπιάζουσα λίμωξη με κίνδυνο εμφάνισης 20 με 30%. Η οφθαλμική προσβολή αφορά το 10% των περιπτώσεων και όλοι γνωρίζουμε ότι μπορεί να οδηγήσει σε σοβαρές επιλογές όπως μείωση οράσεως με θερπητική νευραλγία, αλλά έχει συσχετιστεί και μαγιακά εγκεφαλικά επεισόδια, νευρολογικές διαταραχές, άνοια, γιγαντοκυταρική αρτηρίτιδα και ισχυμικά καρδιακά επεισόδια. Η συχνότητα εμφάνισης είναι αυξανόμενη τα τελευταία χρόνια και σε μεγαλύτερες ηλικίες. Δεν αφορά όμως μόνο ηλικιωμένους ή νοσοκατεσταλμένους, καθώς τα περισσότερα περιστατικά καταγράφονται κατά τη δεκαετία των 50 ετών. Σκοπός της Zoster Eye Disease Study ήταν να διερευνηθεί κατά πόσο η 12μηνη χορήγηση 1000 mg βαλακικλοβίρης ημερησίως οδηγεί σε καθυστέρηση εμφάνισης νέου επιδεινούμενου επεισοδίου επιθυλιακής, τροματικής, ενδοθυλιακής κερατίτιδος ή και ηρίτιδος κατά τη διάρκεια των 12 μηνών χορήγησης, σε διατήρηση του θεραπευτικού ωφέλους έως 18 μήνες, 6 μήνες λοιπόν μετά τη διακοπή της θεραπείας, και σε μείωση της εμφάνισης, έντασης και της διάρκειας μεθερπητικής νευραλγίας. Το σκεπτικό της μελέτης προέκυψε την ανάγκη να αξιολογηθεί τεκμηριωμένα η σημασία της χημειοπροφύλαξης για την πρόληψη των υποτροπών και επιπλοκών. Η επιστημονική κοινότητα, βασιζόμενη στη δεδομένη αποτελεσματικότητα της κατασταλτικής αγωγής με κυκλοβίρη στην κερατίτιδα από απλό έρπιτα και την ομοιότητά του με το ζωστήρα, στην αυξανόμενη κλινική εμπειρία που ευνοεί τη χρήση αντικών παραγόντων για την καταστολή της νόσου και στην όψιμη παρουσία οικού DNA σε βιοψίες κερατοειδούς και στο υδατοειδές υγρό μήνες μετά την αρχική προσβολή και την οξεία φάση, οδηγήθηκε στην υπόθεση ότι η νόσος δεν είναι μόνο μια μεταλλιμώδης φλεγμονή, αλλά πιθανώς μια χρόνια ενεργή λίμωξη. Η μελέτη χρηματοδοτήθηκε από το National Eye Institute. Όλοι οι συμμετέχοντες υπέρξαν εννοείται συγκατάθεση. Συντονιστικό κέντρο το New York University, επικεφαλής Elizabeth Cohen, υπό την επίβλεψη FDA DSMC και ήταν πολυκεντρική μελέτη. Συμμετείχαν 95 κέντρα σε ΗΠΑ, Καναδά και Νέα Ζηλανδία. Διπλά τυφλή, ελεγχόμενη με εικονικό φάρμακο, τυχεοποιημένη κλινική δοκιμή. Η ένταξη των ασθενών ξεκίνησε το 2017, ολοκληρώθηκε το 2023, ενώ η παρακολούθηση 18 μηνών ολοκληρώθηκε τον Ιούνιο του 2024. Κριτήρια ένταξης: ανοσοεπαρκείς ενήλικες άνω των 18 ετών, ιστορικό χαρακτηριστικού εξανθήματος ζωστήρα, τεκμηριωμένη ενεργός κερατίτιδα ηρίτιδα εντός του τελευταίου έτους και καλός ρυθμός σπειραματικής διήθησης. Οι συμμετέχοντες κατανέμονταν σε δύο ομάδες, αυτούς που λάβαναν βαλακικλοβίρη ή εικονικό φάρμακο, με αναλογία 1:1. Η τυχεοποίηση έγινε ανάλογα με την ηλικία έναρξης και τη διάρκεια της νόσου. Και οι επισκέψεις πραγματοποιούνταν ανατρίμηνο για 18 μήνες. Τελικά συμπεριλήφθησαν 527 ασθενείς από τους 1050 που προέβλεπε το αισιόδοξο αρχικό σενάριο. Η μεγάλη αυτή αποχή ήταν λόγω της πανδημίας του COVID, με μέση ηλικία 60 έτη, 266 πήραν βαλακικλοβίρη και 261 εικονικό φάρμακο. Το 93% ολοκλήρωσε τους 12 μήνες θεραπείας, ενώ το 87% ολοκλήρωσε και την παρακολούθηση στους 18 μήνες. Πολυφυλετική συμμετοχή και υπήρχε ισορροπία ανάμεσα στα βασικά δημογραφικά και κλινικά χαρακτηριστικά των ομάδων. Βλέπουμε τα αποτελέσματα της ανάλυσης. Στους 12 μήνες, στο πρωτεύον τελικό σημείο, δεν είχαμε όφελος. Στους 18 μήνες όμως υπήρξε όφελος, στο δευτερεύον δηλαδή τελικό σημείο, όπου παρατηρήθηκε υποτροπή επιδείνωσης σε 40% των ασθενών που έλαβαν εικονικό φάρμακο και στο 32% εκείνων που πήραν βαλακικλοβίρη. Η στατιστική σύγκριση λοιπόν έδειξε τάση θεραπευτικού ωφέλους που καθίσταται σημαντική με την πάροδο του χρόνου. Η συχνότητα των εκδηλώσεων ήταν στρωματική κερατίτιδα στο 66% των περιπτώσεων, ηρίτιδα στο 19%, επιθυλιακή κερατίτιδα στο 10%, ενδοθυλιακή στο 9%, ενώ καμία περίπτωση κερατίτιδας με έλκος δεν παρατηρήθηκε.
έγινε και ανάλυση ανά ομάδες. Ορίστηκαν 4 ομάδες, ανάλογα με την ηλικία έναρξης, πάνω ή κάτω από 60 ετών, και την διάρκεια από την έναρξη της νόσου, πάνω ή κάτω από 6 μήνες. Η ανάλυση υποομάδων έδειξε ότι μόνο ο συνδυασμός των ομάδων πρόσφατης έναρξης είχε σημαντική μείωση κινδύνου στα τελικά σημεία, με λόγο κινδύνου 0,65 στους 12 μήνες και 0,64 στους 18 μήνες. Τέλος, η αξιολόγηση πολλαπλών υποτροπών έδειξε σημαντική μείωση στην ομάδα της βαλακικλοβίρης και ήταν το πιο στατιστικά σημαντικό έβριμα. Οι ασθενείς είχαν 30% μικρότερη πιθανότητα εμφάνισης επαναλαμβανομένων επεισοδίων και στους 12 και στους 18 μήνες. Δευτερευόντως εξετάστηκε και η μεθερπητική νευραλγία. Χρησιμοποιήθηκε η Zoster Brief Pain Inventory για τον ορισμό της μεθερπητικής νευραλγίας. Κατά την ένταξη, το 14% των συμμετοχόντων είχε μεθερπητική νευραλγία, η οποία ήταν στατιστικά πιο συχνή σε μεγαλύτερα άτομα. Η επικράτηση του πόνου δεν μειώθηκε συνολικά. Μόνο οι συμμετέχοντες κάτω των 60 ετών είχαν σημαντικά χαμηλότερη επικράτηση και στους 18 μήνες. Στην ομάδα κάτω των 60 ετών και χρόνιας νόσου είχαμε χαμηλότερες βαθμολογίες πόνου τόσο στους 12 όσο και στους 18 μήνες. Και μεταξύ όλων των συμμετοχόντων είχαμε σημαντική μείωση στη διάρκεια του πόνου στους 18 μήνες. Τέλος, είχαμε στατιστικά σημαντική μείωση στη δόση των νευροπαθητικών φαρμάκων στους 12 και στους 18 μήνες. Τώρα, συμπερασματικά, όσον αφορά στις υποτροπές και την επιδείνωση, η μελέτη δεν έδειξε συνολικό σημαντικό όφελος στο πρωτεύον τελικό σημείο. Στα δευτερεύοντα σημεία είχαμε όφελος στους 18 μήνες σε πρόσφατη έναρξη της νόσου και στη μείωση των πολλαπλών υποτροπών. Σε σχέση τώρα με τη μεθερπητική νευραλγία, δεν μειώθηκε συνολικά η επικράτηση της μεθερπητικής νευραλγίας, αλλά είχαμε χαμηλότερη κατανάλωση φαρμάκων για νευροπαθητικό πόνο. Βλέπουμε λοιπόν ότι υπάρχει ένα μέτριο όφελος, το οποίο δεν επιβεβαιώνεται μόνο από τα δευτερεύοντα τελικά σημεία. Και δεν πρέπει να σκεφτούμε αν είναι αρκετά δυνατός ο ισχυρισμός, έτσι ώστε να τεκμηριώνει τη γενικευμένη χημειοπροφύλαξη. Σίγουρα θα είχαμε βγάλει ασφαλέστερα συμπεράσματα, εάν δεν είχαμε τόσο μεγάλη αποχή. Η σημαντική αποχή αποδυνάμωσε την στατιστική ισχύ της μελέτης από το 90% που είχε υπολογιστεί αρχικά με τους 1.050 συμμετέχοντες, στο 80%. Και σε σχέση τώρα... Σε σχέση με την τυχεοποίηση, ενδεχομένως να υπήρχε νόημα να εξεταστεί ξεχωριστά μία ομάδα υψηλού κινδύνου, δηλαδή να απομονωθεί στρωματική κερατίτιδα και ενδεχομένως τα περιστατικά με ηρίτιδα σε σχέση με από τα υπόλοιπα περιστατικά, όπως είχε γίνει και στη Herpes Eye Disease Study, όπου βρέθηκε και το μεγαλύτερο όφελος. Σε κάθε περίπτωση, πιστεύω ότι η κατασταλτική αγωγή έχει θέση στη καθημερινή μας πράξη, όπως έχει και ο εμβολιασμός. Απλά, ενδεχομένως, θα έπρεπε να εξεταστεί και η χρήση, η χρόνια χρήση της βαλακικλοβίρης και σαν μέσο σταθεροποίησης της νόσου και εν ώψη εμβολιασμού. Νομίζω πολύ σωστή ανάγνωση και μας αφήνει λίγο προβληματισμένους όταν μια μελέτη δεν καταφέρει να συναντήσει το primary endpoint και αναγκαστικά ψάχνουμε να βγάλουμε δευτερογενή συμπεράσματα, πολλές φορές παραβιάζοντας κάποιους κανόνες στατιστικής. Σίγουρα μια πολύ καλά οργανωμένη μελέτη, θα μπορούσα να πω ότι ίσως το δείγμα να είναι μικρό. Καμιά φορά και η αποτυχία μας δίνει τα μεγαλύτερα μαθήματα, οπότε ναι, δεν είχαμε κάποια θεαματική, όπως είπες πολύ σωστά, βελτίωση. Δείχνει ότι αν δούμε εξατομικευμένα, ειδικά group, μπορεί να βγάλουμε κάποια συμπεράσματα. Μου έκανε εντύπωση, καθώς το κοιτούσα, το φάσμα των ηλικιών και βλέπω ότι σταματάει περίπου στα 68 έτη και αν υπάρχει μια ομάδα ασθενών που συμβουλεύουμε να εμβολιάζονται και κάνουν κακή μεθερπητική και είναι οι περισσότεροι ηλικιωμένοι. Είδατε λοιπόν δεν υπήρχε αυτή η ομάδα. Επίσης, απουσίαζαν οι ανοσοκαταστάσεις
τεσταλμένοι. Μπαίνουμε σε άγνωστα χωράφια όταν μιλάμε για ένα κακό νοσοποιητικό με μία νόσο η οποία υποτροπιάζει. Οπότε νομίζω πως σε αντίθεση, νομίζω και το ανέφερες πολύ σωστά με τη herpetic eye disease, δεν μπορούμε να βγάλουμε ασφαλή συμπεράσματα, δεν μπορούμε να προχωρήσουμε ίσως σε γενικεύσεις, αλλά κάτι μαθαίνουμε. Ότι ίσως σε μεμονωμένα περιστατικά υψηλού κινδύνου, κατά τη δική μου άποψη, με στρωματική προσβολή, αλλά είναι στην κρίση του καθενός, ανάλογα το ποσοστό των υποτροπών. Ενδεχομένως. Πολύ σωστά. Θα ήθελα πολύ να ακούσω αν υπάρχει κάποιος που έχει κάποια... Λάζαρε, παρακαλώ. Ευχαριστώ. Οι μεγαλύτερες ηλικίες είναι αυτές που έχουν αυτό το πρόβλημα και σε αυτές στην πραγματική ζωή, κυρίως στην ηριδοκυκλίτιδα, το να κρατάμε έστω και με 500 μιλιγκράμμ την ημέρα δείχνει πολύ σημαντική μείωση των υποτροπών μέσα στα χρόνια. Σε ανθρώπους που κάνουν πάνω από 2 κρίσεις το έτος, εννοώ. Ίσως να άξιζε να δοκιμαστούν και μεγαλύτερες δοσολογίες φαρμάκου. Εγώ λέω και 500, ναι. Λέω και μικρότεροι. Ναι. Αλλά σε ηλικιωμένους που κάνουν αυτές τις ηριδοκυκλίτιδες που τις γνωρίζουμε όλοι, που κάνουν και υπερτονία και έχουν κάποια χαρακτηριστικά στο πρόσωπο ελοειδές κτλ. Σε αυτούς έχει πολύ καλή, από την εμπειρία μου, κρατάει πολύ καλά κάτω το ποσοστό των υποτροπών, ακόμα και με 500 την ημέρα. Θα συμφωνήσω. Τάσο, παρακαλώ. Όταν μιλάμε για ζωστήρα, πρέπει πάντα να μιλάμε τώρα για το vaccination, για το εμβόλιο. Το Shingrix, δηλαδή, παρά το ότι δεν ήταν τόσο καλά τα αποτέλεσματα όσο περιμέναμε, έτσι, στη head study, ας πούμε, από 24 στρωματική νόσο πήγε στο 14 με την χημειοπροφύλαξη. Εδώ είναι πολύ μικρότερη, ας πούμε, αλλά δεν είναι μόνο το μάτι. Είναι και ο εγκέφαλος, είναι και η πρόληψη του Alzheimer, της μικροαγκιακής νόσου. Δηλαδή πρέπει και εμείς οι ίδιοι, είναι ντροπή να πούμε να υπάρχει οφθαλμίατος πάνω από 60 που να μην έχει κάνει το εμβόλιο. Ναι, πρέπει να μην το αφήνουμε μόνο στους παθολόγους, δηλαδή να ενημερώνουμε και εμείς, θεωρώ, τους ασθενείς άνω των 50 ετών, οπωσδήποτε. Και ίσως να το δούμε και συνδυαστικά, δηλαδή μακροχρόνια αγωγή εν ώψη εμβολιασμού. Και νομίζω το ανέφερες πάρα πολύ σωστά στην ομιλία. Αν είμαστε εντάξει, να ευχαριστήσουμε πάρα πολύ την Ιωάννα. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε πολύ.